Σχεδιάσαμε την έκθεση ώστε τα παιδιά να βιώσουν ενεργά την αρχιτεκτονική θεωρία και να κατανοήσουν τη σημασία που έχει για το σημερινό κόσμο. Ως θέμα χρησιμοποιήσαμε την πρωτόγονη καλύβα, επειδή ως ιδέα διατρέχει την ιστορία της αρχιτεκτονικής θεωρίας, ειδικά σε περιόδους κρίσης, προκειμένου να επικεντρωθεί ξανά η αρχιτεκτονική στις βασικές αρχές της. Και περνάμε μέσα στο χ. Η επιστήμη των υλικών, οι κοινωνικές δεξιότητες, η χωρική μνήμη ασκούνται με παιγνιώδη τρόπο και η αρχιτεκτονική μπαίνει πάλι σε τροχιά αναζητήσεων για ένα καλύτερο μέλλον που χρειαζόμαστε σήμερα. Να την δώσουμε, ναι. Μπράβο. Ωραία. Το χάρηκα πολύ. Ναι. Ήταν τέλειο. Ναι. Όταν φτιάχναμε τη δικιά μας καλύβα και κόβαμε τα ξύλα. Όταν φτιάχναμε τα καλουβάκια. Μ' άρεσε που σχεδιάσαμε τη χρυσή τομή. Μ' άρεσε πιο πολύ αυτό με τον αργαλιό και που χτίσαμε στο τέλος τη δική μας την καλύβα. Εμένα μου άρεσε το που είπαμε όλα με την καλύβα και μου άρεσε και αυτό με το πριόνι που κάναμε. Γενικά όλα, αλλά μας άρεσε πιο πολύ που κάναμε αυτό το σπίτι με τα ξύλα. Εμένα με το ξύλο που το τριβάγαμε, που το κόβαμε. Χτίσαμε τον πύργο, γιατί ήταν πιο πολύ δύσκολο. Στο τέλος που φτιάξαμε το σπίτι με τα ξύλα και τα τούμπα. Οι καλύβες που φτιάξαμε, επειδή χρησιμοποιήσαμε φυσικά υλικά και απλά για να φτιάξουμε κάτι που δεν έχουμε ξαναφτιάξει ποτέ. Γενικά τα πάντα μου άρεσαν, αλλά νομίζω περισσότερο μου άρεσε αυτό που χτίσαμε με τις καλύβες μας και αυτό με τους κόπους. Πιο πολύ εμένα μου άρεσε η εξηλεκτική και στο τέλος που κάναμε αυτό με την κατασκευή της καλύβας. Μου άρεσε η χρυσή τομή, γιατί ήταν δημιουργική, διαφορετική από ίσως άλλο. Μου άρεσε η χρυσή τομή γιατί κατασκευάσαμε το δικό μας σύγχρονο. Μου άρεσε που συνεργαζόμασταν όλοι μαζί και κάναμε δημιουργικά πράγματα. Το καλούβωμα. Και εμένα το καλούβωμα και εκεί που μάθαμε τις πληροφορίες. Που φτιάξαμε την καλύβα. Βρήκα ότι ήταν εξαιρετικά σχεδιασμένο και πάρα πολύ οργανωμένο, οπότε με το που μπήκανε τα παιδιά ξέραν ακριβώς πού έπρεπε να κάτσουν, τι έπρεπε να κάνουν. Μ' άρεσε πάρα πολύ η εισαγωγή στην αρχή που έδωσε σε όλα τα παιδιά ένα υπόβαθρο για όλο το κομμάτι της Γαλλικής Επανάστασης, της αρχιτεκτονικής του Μπαρόκου και πώς τελικά έπρεπε να δημιουργηθεί μια νέα τάξη πραγμάτων και στην αρχιτεκτονική. Εμένα μου άρεσε πολύ ότι φτιάξαμε όλοι μαζί με τα παιδιά, σαν μια ομάδα, μια πανέμορφη καλύβα. Άνοιξε το μυαλό μας, μάθαμε για τη χρυσή τομή, ήταν διαδραστικό. Εμένα μου άρεσε η δομή που είχε το εργαστήριο από την αρχή με τη θεωρία και μετά σταδιακά μάθαμε διάφορες τεχνικές δόμησης έτσι ώστε να φτιάξουμε στο τέλος μια ολοκληρωμένη καλύβα. Μας άρεσε η διαδραστικότητα του πράγματος και που όλα τα παιδιά έτσι είναι μια ωραία ομάδα και μαθαίνουν πολύ καινούργια και χρήσιμα πράγματα. Μια υπέροχη δημιουργική εμπειρία, πολύ όμορφος χώρος, όμορφοι άνθρωποι, δημιουργία, χαρά, πέρασαμε τέλεια.